βιβλίο εντάχθηκε στη διδακτέα η. Α, έχει πει. Μπήκε, ναι, βγήκε η απόφαση. Mihalis bir kitap yazdı kemence hakkında, kemence tekniği hakkında. Artık üniversite eğitimine girmiş. Evet. Ve yani müzisyenler onu okumaya başladı yani üniversitede. Şu anda 13 bölgede 13 bölgede farklı kursları var. Evet. Τότε που ξεκίνησες, ξέρω εγώ, ποιοι ήταν οι δάσκαλοι σου και πώς εξελίχθηκες, ας πούμε. Ναι. Έτσι, δύο λόγια να σε. Ξεκίνησα μικρός σχετικά 15 χρονών. On πες για συντάκι, başladım. Όχι πολύ μικρός για τα χρόνια εκείνα. Δεν είχαμε ούτε τρανζίστορ να ακούσουμε, όχι κασετόφωνο τραγούδια. O zaman evde yani radyo bile yoktu yani. Nasıl kaset dinleyeceğiz diye bir şey yok orada yani. Radyo bile dinleyemezdik. Μόνο που από τους παλιούς του χωριού τι ακούσματα είχα. Ancak köydeki yaşlılarından duyduklarımı onları çalmaya çalışıyordum. Μόνο σου ξεκινάει. Ναι. Tek başına öğrenmeye başladım. Πολύ φτωχικά χρόνια. Νίκο, να φανταστείς ότι περιμένα ένα μεγάλος αδερφός να πάρει τα παπούτσια του αλλού, του αδερφού. Τέτοια κατάσταση. Yani çok zorluklardan geçtim diyor. Yani çok fakir bir ailenin çocuğu olduğu için yani bazen ayakkabı bile giyinecek yoktu ya. Και εκτός αυτό ήταν και μία από τις αιτίες από τις στόχες που εγώ μεγάλωσα σε ορφανδροφία σου. Γιατί ήμουν καλούτσικος, πολύ καλός μαθητής, αλλά δεν ήθελα να κάνω αυτό. Και η πρόνοια με έστειλε στο ίδρυμα στη Δράμα. Onun için yani bu fakirlikten dolayı bir kurumun yani böyle fakir çocuklar için yapılan bir kurumun içerisinde büyüdü. Beni oraya gönderdiler. Yetimhane gibi. Anladım. Oradan büyüdü. Και έκανα σχεδόν 9 χρόνια μέσα. Aşağı yukarı 9 yıl yaşadım o kurumda. Όμως τη λύρα στις διακοπές των Χριστουγέννων ή το Πάσχα, στις γιορτές που έχουμε διακοπές το καλοκαίρι, από το χωριό του ξεκίνησα. Και ένα από αυτά τα καλοκαίρια ήταν το 1975. Ama kemenceyi köydeyken başladım kemence. Özellikle büyük bayramlarda ve tatil günlerinde, yaz döneminde ve dönüm noktası gibi 1975'ti. Και λύρα δεν υπήρχε. Πήγα σε έναν ο οποίος χωρέθηκε χωριανό μου, Τασίκο το λέγαμε, Ευστάθιος Λαζαρίδης το όνομά του, και είχε μια λύρα η οποία ήταν καμένη από πίσω. Την ψιλοδιόρθωσε, με έβαλε χορδές αποσύρματα της ΔΕΗ, γιατί αυτά είχαμε, και είχε ένα κουβάρι κιόλα, τυλιγμένο, και λέει έχουμε κόρδας για όλη τη ζωή Μιχαλάκη Πισταφίδης. Ποιο ήταν το όνομά του? Τασίκος, Ευστάθιος Λαζαρίδης. Ευστάθιος Λαζαρίδης. Adında diye bir adam vardı köyde, o da kemence çalardı. Bir de Mihalis'in o zaman kemencesi yoktu. Yani bulamıyordu da o dönemde, yani fakirlikten dolayı çok fazla da bulamıyordu. Bir de o adam, bu Evstathios bir kemence verdi ona ama arkası yanmıştı. Yani çok kötü haldeydi kemence. Telleri de yoktu. İşte elektrikçilik direklerinden takılan teller var ya. Evet. Onlardan alıp tel yaptı ona. Ve kemenceye taktı. Ve çok uzun telleri vardı. Şakalaşarak Mihalis'e diyordu. Bir ömür boyu tellerimiz olacak kemence için dedi. Bitmez bir daha. Και εφόσον μου έκανε τη λύρα, μου λέει θα πας ρίξεις τσάρια σε άλογο. Είχαμε και του αδερφού μου τον Νουνό που είχε μια χωράδα. Τι να κάνουμε, δεν είχε αρσενικό στο χωριό. Και μου λέει από εκεί πας πέτσι, εγώ θα φτάω. Φέρνω τα τσάρια, μου έκανε και το δοξάρι. Bir de köyde bir tane at vardı. O da erkek atı değildi, şeydi. Dişi. Evet. Çok uygun değildi ama ne yapacaktım? Başka yoktu. Oradan kuyruktan saç aldım. Adama verdim, aynı adama. Bir yayı hazırladı bana. Εν τω μεταξύ, μου έκανε τη λύρα και όπως γινόταν, την κούρτισε και την πήρα παραμάσχαλα, αλλά έφυγα από πίσω και το χωριό. Οι δύο μαγαλάδες στέλναν τσίπα πάνω και τα λαταυτά χαμηλά. Και σαν να πας άλλο πίνεις ψών ώρα, μόνο ανηφόρα. Για να πάω στο τσίπα κάση μαγαλά, να πάω σαν πάνω, ξεκάσω στο χωρίο. Και πήγα ρόπλον κύκλο, αμήλυπη με την τρέπα. Κατάλαβες να μην έλειπε. Ντρέπομαι πέρα. Γιατί ντρεπόσαμε? Για να μην με δούμε τη λύρα. Έτσι. Sonra o kemenceyi hazırladı, yayı da verdi bana. Sonra ben evden çıktım ve köyün içinden geçmedim. Tam yani başka bir yoldan gideyim, insanlar beni kemenceyle görmesin diye utanıyordum. Niye? Γιατί λέει. Γιατί εκεί έτσι ένιωσαν. Στην μου λέγανε τι είναι αυτή, μου παίζεις, τι έκανες κτλ. Και αυτή την ερώτηση τη φοβόμουν. Έτσι θυμάμαι, ας πούμε. Şey hatırlıyorum işte. Beni kemenceyle görseler soracaklardı bana çalabiliyor musun? Yani ben hayır diyecektim çünkü yeni öğrenmeye çalışıyordum ve onun için utanıyordum diyor.
Σαλάμα του μντάν το λαϊκά. Εκεί πήγα στο σπίτι. Στον ραϊβέκι την. Εξέβα να παίζω. Πατέρα μου σχολούμενος ήταν ψάλτης. Θρήσκος άνθρωπος. Çalmaya başladım. Babam şeydi, kilisedeki ayın okuyordu. Bizans ayını biliyorsun böyle. Και με λέει, μυστήριε, με το διαολόξυλο ήρθες εδώ, πάρ' το και φύγα. Ya sen Allah'ın kulu dediği bu ağaçla nasıl girdin ya ki bence bir alet ağaç gibi olarak tanımlıyordu babası. Pek sevmiyordu herhalde. Niye bunu Odun mu zannediyorsun? Aynen öyle. Bu odunu niye getirdin buraya? Και πήγα που λες, τέλος πάντων, εντάξει, μέχρι εκεί δεν όχι τίποτα παραπάνω. Tabii başka bir şey söylemedi. Γιατί μεγάλωσε στην πόλη υπόψη. Ενώ ήταν από την Κοσμάτη Ματσούκα. πολύ. Βέβαια, ένα χρόνο πήγε εκεί. Babası maç kazanıyormuş buymuş ama İstanbul'da da bir yıl yaşadı. Εκεί τελείωσε και το κολέγιο και ήταν 16 χρονών στην πατρίδα τότε. Για να αλλαγεί τα ανταλλαγή. Yani Yunanistan'a 16 yaşındayken geldi babası. Αν ζούσε θα ήταν 100 χρονών και παντρεύτηκε πολύ μεγάλο ηλικία, γι' αυτό είμαι μικρός, είμαι δεύτερη γενιά. Şu anda yaşasaydı 106 yaşında olacaktı babası. Ama çok erken evlendiği için işte Mihalis onun için gençtir yani bu. Babası çok erken evlenmiş. Οπωσδήποτε και από τους χωριανούς μου, τους παλιούς βέβαια, και από τον πατέρα μου είχαμε βιώματα. Αλλά εκείνο το βράδυ στο σπίτι λέω: όταν άμα ξεκουρτίστηκε και με τζότα κατεβαίνω να βγάλω στη Μαχαλάνη και ξανέρχομαι να πάνε και αν του δουλεύω. Και πήγα μία να έτσι να ακούω το ζύγι και το καπάρι. Ξεκούρτισα το και πήγα ξανεκούρτισα το. İşte akordu yapmaya çalıştım çünkü eğer akordu bozulsaydı yine aşağı mahallesine inmemi gerekecekti. Bir de yarım saat yürüyecektim. O adama getirecektim ki bence akort etmek için. Tek başıma yapmaya çalıştım. Yaptım dedi. Τέλος πάντων και μετά εφόσον το κούρτισα το βράδυ χώρισα το κόνιαλι και τα μαλλιά μέσα πήραν. Tamaliye Mesprin'den. Άρχισε να τα παίζεις δηλαδή. Ναι, το καταλάβαινες δηλαδή καλά. Aynı akşamda yani o günde akşam 2 kayıt çalabildim. Τα μαλλιά μέσα ve κόνιαλι kayıt είναι. Και αυτό το παιδί βέβαια τώρα είναι εδώ υποδιευθυντής στην μοναστηρίου χωριανός μου. Πίσω εκείνη τα χρόνια τραγουδούσε ωραία και τραγουδάει καλά. Μιμόταν το Χρήσταθο και μ' άκουσε και λέει: Λέω του λέει: και με ντσέλια, αλήθεια το λέει: θα μαθάνε και θα φτάσει, ξέρω εγώ. Και μετά του είπε τα σήκω, λέει: με 3 μέρες έχει και με ντσέλια. Καλά, πολύ και βάρε το έχω κάνει. Δεν νόμιζα το είχα, α πούμε, κρυφά 2-3 μήνες. Tanıdıkları vardı köyde onu gördüler. Bir gün öyle çalıyor, bir iki kayıt ediliyor. Sen çok iyi çalıyorsun. Ve onun o kemenceyi veren adam bu taşıyko şey de diyor. Ya ne kemence çalıyor? 3 gün önce başlamış çalmaya. Yani hemen çok hızlı bir şekilde almaya başladı. Zaten duydukları yani kulakları da doluydu. Çünkü köyde bir sürü maçkalar var. Yani çalıyorlardı aşağı yukarı. Σήμερα βέβαια βλέπει μία εικόνα ο κόσμος μέσα από την πορεία σου, έτσι θα το πω, αλλά δεν μπορεί να γνωρίζει ποιες ήταν οι συνθήκες. Σήμερα είναι σε βασιλική κατάσταση τα παιδιά που... Bugün mesela kemence öğrenenler için durum çok iyi. Kral gibiydiler. Çünkü her şey farklıdır. Biz çalmaya başladığımızda şartları anlatmıştım işte ne kadar zor olduğunu. Şimdi bambaşka bir durum var. Çok kolaydır bugün. Και εν τω μεταξύ σε φάγει και ένα τσιγαρούμπα. Ναι. Φυσικά τα είχα κάνει. Μετά από αυτό, πήγα στο κοντοφύλλο, δεν θα με δουν κιόλα. Λέω εκεί, έλεπνε με λέω, θα μαθάνω και με εντζέλιο. Το έγινε Αύγουστο, έτσι. Γιατί μου είχαν εγγυητήμ, δεν είμαι ολάκι μου σε κυρμές ραχατσίζες μες μπαινί, σε τίμ κατάρ τσαλατζά με ρενετζέμ. Αναφέρομαι μόνο σε αυτά γιατί αυτά πιστεύω ότι έχουν αξία περισσότερο. Ναι. Και μετά, όταν πήγα στο οικοτροφείο, είχα άλλο πρόβλημα και με κυνηγούσαν οι μεγαλύτεροι μου και τους ενοχλούσαν και πήγα σε ένα απόσταγο από κάτω και μέσα και ο χειμώνας. Και έτριβα τα χέρια μου στο παντελόνι απάνω να σταθούν για να μπορούν να πέσουν. Kurumda da çalamıyor çünkü oradan benden daha büyük olanlar rahatsız oluyorlardı. Kemençeden çünkü ben öğreniyordum. Onun için başka kurumun dışında bir yere gidip orada saklanıyordum. Özellikle kışın çok soğuk oluyordu. Bu açık bir yerdi. Ve parmaklarımı ısıtmak için pantolonuma şey yapıyordum. Ne derler ona? Sokuyor. Yok sokuyor değil. Ha, sürtüyordum. Sürtüyordum yani parmaklarını ısıtmak için. Çalabilmek için. Yani kışın. Και επικίνδυνος σε αυτά κοντά όμως Νίκο ήμουνα και τυχερός, πάρα πολύ τυχερός, διότι στη μάντρα του Ιδρύματος ακριβώς απ' πίσω είχε μαγαζί του Κωστίκα του Τσακαλίδη, ο αδερφός ο Νίκος, Ποντιακό. Kurumun yani bütün bu zorluklara rağmen aynı zamanda çok şanslıydım. Çünkü kurumun arkasında Kostikas Çakalides'in büyük bir kemençe ustadının kardeşinin bir meyhanesi vardı orada.
Και αυτό πηδούσα τη μάντρα άκουγα στην Τζαμαρία, ξαναπηδούσα μάντρα μια στο υπόστο που έπαιζε. Yani duvardan dışarıya atlayıp çünkü kurumun etrafında bir duvar vardı. Evet. On atlıyordu, gidiyordu meyhaneye, biraz dinliyordu. Τον Κωστή και τον Κωστή, άκουγες? Τον αδερφό του Νίκο, Κωστή στην Αθήνα. Nikos Çakalidis'i dinliyordum, o da bir kemececi. Biraz dinlerdim, sonra yine atlıyordum duvardan içeri. Çalmaya çalışıyordum, böyle kaydeler öğreniyordum.